Μετά την κατάρρευση της 7χρονης δικτατορίας υπό το βάρος της τουρκικής εισβολής στην Κύπρο, οι στρατιωτικοί παρέδωσαν την εξουσία στους πολιτικούς. Ορκίζεται πρωθυπουργός της χώρας ο Κωνσταντίνος Καραμανλής, επικεφαλής της κυβέρνησης Εθνικής Ενότητας στις πρώτες πρωινές ώρες της 24ης Ιουλίου. Ο Κωνσταντίνος Καραμανλής ορκίζεται πρωθυπουργός από τον Αρχιεπίσκοπο Αθηνών και Πάσης Ελλάδος Σεραφείμ, παρουσία του Προέδρου της Δημοκρατίας στρατηγού Φέδωνα Γκιζίκη. Και αμέσως μετά ανακοινώθηκαν τα πρώτα μέτρα για την αποκατάσταση του δημοκρατικού πολιτεύματος. Κατάργηση του στρατοπέδου της Γιάρου, απόλυση όλων των κρατουμένων, αμνίστευση όλων των πολιτικών αδικημάτων και απόδοση της ηθαγένειας στους πολίτες από τους οποίους την είχε στερήσει η δικτατορία του 1967. Τη συμβολική αυτή μέρα, ο Δήμος Θεσσαλονίκης, με ειδική εκδήλωση ανοιχτή για το κοινό, επέλεξε να τιμήσει αυτήν την ημέρα. Και ανάμεσα στα πρόσωπα που θα τιμηθούν είναι ο Παναγιώτης Καλίνος, ο αρχικελευστής του ελληνικού αντιτορπιλικού βέλος, που μαζί με άλλους 31 ζητούσαν πολιτικό άσυλο στην Ιταλία, αφού προηγουμένως είχαν συμμετάσχει στην ανταρσία κατά της Χούντας, που έγινε στο πολεμικό πλοίο επιφέροντας σημαντικό πλήγμα στην δικτατορία. Ο 83χρονος σήμερα απόστρατος ανθυποπλοίαρχος και ελευστής τότε του αντιτορπιλικού βέλος μιλάει στο ράδιο Θεσσαλονίκη και περιγράφει εκείνες τις στιγμές, εκείνες τις ημέρες. Τι προηγήθηκε πριν και τι ακολούθησε μετά. Αρχικελευστής είναι αντίστοιχο του αρχιλοχεία, αλλά καμία σχέση με τα καθήκοντα. Γιατί στο ναυτικό τηρείται η διαδικασία που τηρείται και στο αμερικανικό πολεμικό ναυτικό. Είναι οι υπόλογοι του πλοίου, οι οποίοι αυτοί ουσιαστικά χρησιμοποιούν το καράβι προς όφελος της πατρίδας. Μάλιστα. Κυβερνήτης τότε του πλοίου ήταν ο αντιπλοίαρχος Νίκος Παπάς, ο αείμνηστος και επιστήθιος φίλος αδελφός μου, μεγάλος αδελφός μου ήταν, με τον οποίο ήμασταν χρόνια κοντά. Εσείς Θεσσαλονικιός, κύριε Καλίνο? Βέρος. Πού βρισκόσασταν με το βέλος? Το βέλος εκείνα τα χρόνια, επειδή ήταν το καλύτερο πλοίο που είχαμε εκείνη την εποχή, παρά το γεγονός ότι υπήρχαν άλλα 5 αδελφά σκάφη του ιδίου τύπου Φλέτσερ, δηλαδή αντιτορπιλικά, βαρέα αντιτορπιλικά τύπου Φλέτσερ, αμερικανικής κατασκευής, υπαγόταν στη μεικτή δύναμη κρούσης του ΝΑΤΟ. Εμείς δηλαδή όποτε είχε άσκηση το ΝΑΤΟ, ενωνόμασταν με τα υπόλοιπα πλοία του ΝΑΤΟ και κάναμε τις διάφορες ασκήσεις. Σε αυτή την περίοδο λοιπόν ήμασταν σε άσκηση του ΝΑΤΟ και βρισκόμασταν ουσιαστικά στο Ηράκλειο Κρήτης. Ήμασταν στο λιμάνι της Κρήτης. Πόσο χρονών ήσασταν τότε? 30. Παντρεμένος τότε, είχατε οικογένεια? Πρόσφατα παντρεμένος, χωρίς να το ξέρει η Χούντα, με ένα χαρτί ας το πούμε πλαστό, έλεγε τη μισή αλήθεια. Με τη βοήθεια του Νίκου του Παπά παντρεύτηκε, διότι μου είχε φέρει προσκόμματα η Χούντα να μην παντρευτώ, παρά το ότι η σύζυγος είχε την πρέπουσα η κοινωνική θέση και η οικονομική κατάσταση, γιατί έπρεπε να έχουμε τότε ήταν πρίκα, έπρεπε να πάρουμε ένα σπίτι, κάποια χρήματα κτλ. Αυτά όλα υπήρχαν, αλλά με ταλαιπωρούσε η Χούντα, γιατί είπαν ψέματα ότι τους είχα αποβάλει τα δικαιολογητικά, χωρίς να βάλω ένα χαρτόσημο μισή δραχμής του Μετοχικού Ταμείου Ναυτικού. Οπότε μου τα γύρισαν πίσω και έπρεπε με άλλα λόγια να ξαναπάρω νέα άδεια και μετά από 6 μήνες θα μου εγκρινόταν. Συγγνώμη, με συγχωρείτε. Θα έπρεπε να πάρετε την άδεια της Χούντας για να παντρευτείτε τότε? Φυσικά. Ως μόνιμος αξιωματικός του Ναυτικού. Όπως και οι αξιωματικοί, το αντίστοιχο. Και έπρεπε να εγκρίνει δηλαδή η Χούντα? Φυσικά. Ακόμα και το ποια θα παντρευτείτε? Φυσικά. Μα και πριν έτσι ήταν. Το κατήργησε ο αείμνηστος Ανδρέας ο Παπανδρέου. Μέχρι τότε ίσχυε. Το αντιτορπιλικό βέλος D-16 ναυπηγήθηκε στη Βοστόνη των ΗΠΑ στη διάρκεια του Δεύτερου Παγκοσμίου Πολέμου. Καθελκίστηκε στις 3 Ιουνίου του 1942.
Έλαβε μέρος στις επιχειρήσεις του Αμερικάνικου ναυτικού κατά των Ιαπώνων στον Ειρηνικό ωκεανό, κυρίως ως πλοίο υποστηρίξεως αεροπλανοφόρων, καθώς δε και ανθυποβρυχιακής και αντιαεροπορικής προστασίας νιοπομπών. Στο πλοίο απονεμήθηκαν 13 σταυροί μάχης αλλά και παράσημα στη διάρκεια του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου. Το 1958, αφού εξυγχρονίστηκε στα ναυπηγεία Long Beach της Καλιφόρνιας, παραχωρήθηκε στο τότε ελληνικό βασιλικό ναυτικό μαζί με 3 ομοίου τύπου αντιτορπιλικά στα πλαίσια αμοιβαίας βοήθειας ΙΠΑ Ελλάδος. Στις 16 Ιουνίου του 1959 υψώθηκε στο αντιτορπιλικό βέλος ελληνική σημαία και με πρώτο κυβερνήτη, τον αντιπλοίαρχο Μόραλη, κατέπλευσε στην Ελλάδα και εντάχθηκε στο αρχηγείο στόλου. Πήρε μέρος στις εθνικές και διασημαχικές ασκήσεις, σε επίδειξη σημαίας στο εσωτερικό και εξωτερικό, καθώς και στις επιχειρήσεις στη διάρκεια της ελληνοτουρκικής κρίσης του 64, 67, 74 και 87. Πάμε τώρα να δούμε την ιστορία σιγά σιγά και να την ξεφυλίσουμε μαζί με τον κύριο Καλίνο. Τι έγινε στις 23 Μαΐου του 1973 με κυβερνήτη τον αντιπλοίαρχο Νίκο Παπά. Είσαστε λοιπόν στην Κρήτη. Είσαστε σε άσκηση του ΝΑΤΟ. Εσείς πρόσφατα παντρεμένος, αλλά το κρύβατε από τη Χούντα. Δεν το ξέρει κανείς παρά μόνο ο Νίκος Παπάς. Και ένας επιστήθιος φίλος και συνάδελφος. Ο αείμνηστος Νίκος Ρουσόπουλος, ο οποίος συμμετείχε και αυτό στο κίνημα. Και τι γίνεται τότε? Μας ειδοποιεί ο κυβερνήτης ότι το κίνημα προδόθηκε στο ναυτικό. Το ναυτικό ήταν πάντα κατά της Χούντας. Πάντα. Με αποτέλεσμα στο διάστημα της Χούντας προς το τέλος, γύρω στις αρχές του 1972, να μας έχει στείλει μέσα στον ναύσταθμο ένα τάγμα των Λοκατζίδων, το μετονόμασε σε πεζοναύτες και αυτοί κατοικοεδρεύαν μέσα σε 2 αρματαγωγά του ναυτικού μέσα στο ναύσταθμο. Γιατί φοβόταν ότι πιθανόν το ναυτικό θα ξανακάνει κίνημα όπως είχε κάνει το Δεκέμβριο του 1967. Οπότε έπρεπε τώρα να ξεκινήσει η διαδικασία της αντιδράσεως. Η αντίδραση ήταν πώς θα ανάψουμε το δεύτερο Λέβητα, πώς θα ετοιμάσουμε το δεύτερο Λεβιτοστάσιο, πώς θα ετοιμάσουμε το πλοίο να είναι έτοιμο να αντιδράσει σε πιθανή δράση των Αμερικανών. Και έτσι κάναμε ένα αντιπερισπασμό μέσα στο Ηράκλειο, ότι οι Αμερικανοί βάλανε φωτιά σε ελληνική σημαία. Έγινε ολόκληρη διαδικασία. Εμείς τρέχαμε, κάναμε, δείχναμε, οπότε δεν πήραν είδηση οι υπόλοιποι ότι ήμασταν έτοιμοι να αποχωρήσουμε από την άσκηση. Συνεχίσαμε άλλες 2 μέρες, γιατί προβλεπόταν την επόμενη μέρα να μετακινηθούμε, να πάμε στη νότια της Σικελίας, να συνεχίσουν οι ασκήσεις, να πάμε μετά στην Νάπολη και όλα τα λοιπά. Όπως προβλεπόταν η άσκηση, όπως και προηγουμένως είχαμε άλλα τμήματα της ασκήσεως που είχαμε πάει στη Μήλο και όλα αυτά. Η άσκηση δεν ταξιδεύει απλώς το καράβι, τρέχουν όλοι για να έχει μια καλή απόδοση σε όλα τα τμήματά του. Εσείς προετοιμαζόσασταν, σας έπιασε ο Νίκος Παπάς, σας μίλησε. Τι ακριβώς συνέβη? Αυτό δεν έχω καταλάβει. Ήσασταν δηλαδή όλοι μιλημένοι, έτσι δεν είναι? Όχι. Μιλημένοι ήταν συνολικά 5 άνθρωποι. Εμπιστοσύνη του Νίκου Παπά. Εννοείται. Ναι. Και με γνωστές θέσεις. Δηλαδή το ναυτικό ήταν αλλιώς, δεν είναι όπως το στρατό. Να σας θυμίσω ότι ακόμη και επί Χούντας, εμείς μέσα στο ναύσταθμο μπορούσαμε και αγοράζαμε εφημερίδες. Από το καψιμί που λένε στο στρατό, δηλαδή την καντίνα του ναυτικού, αγοράζαμε εφημερίδες. Μη φαντάζεστε όμως και την Αυγή, γιατί τότε θα μας παίρνανε χειροπόδαρα. Αγοράζαμε κεντροαριστερές και δεξιές εφημερίδες. Όλοι ήταν γνωστό που ανήκουν ποιος. Ναι, ελεύθερα μιλούσε ο καθένας. Και εγώ συμφωνώ με αυτό, δεν συμφωνώ με εκείνο. Άρα λοιπόν εσείς συνεχίσατε για 2 μέρες την άσκηση, αλλά ξέρατε τι θα κάνετε όμως, γνώση σας. Και πότε
πότε γίνεται εντός αγωγικών η ανταρσία εναντίον της δικτατορίας? Τι ακριβώς συνέβη και πότε? 25 του μηνός, ενώ πλέουμε νότια της Σικελίας, έστειλε ένα έξυπνο σήμα ο Νίκος ο Παπάς στον διοικούντα εκείνη την ημέρα τη μοίρα του ΝΑΤΟ, Τούρκο, δεν θυμάμαι το όνομά του, και πλοίαρχος ήταν πάντως, του έστειλε ένα σήμα που του έλεγε ότι επειδή στην πατρίδα μας η δικτατορία συνεχίζεται, εμείς και αυτή τη στιγμή βασανίζονται συνάδελφοι από το στρατό, εμείς αποχωρούμε από την άσκηση και πάμε να ζητήσουμε πολιτικό άσυλο. Ο άνθρωπος δεν αντέδρασε, είπε κάτι τι νομίζετε. Βεβαίως οι Αμερικανοί αντέδρασαν. Γι' αυτό και είχαμε αποχωρώντας εμείς, μας ακολούθησαν οι Αμερικανοί και κάναμε διάφορους ελιγμούς ο ένας απέναντι στον άλλον, γυρίζοντας ένας τα κανόνια του στον άλλον. Εννοείται ότι είχαμε βάλει τη μεγαλύτερη σημαία του ΝΑΤΟ στον ιστό για να φαίνεται ότι εμείς ανήκουμε στο ΝΑΤΟ, δεν είμαστε κάπου αλλού, και αυτό παρά το ότι μισούσαμε το ΝΑΤΟ έπρεπε να το δείξουμε ότι εμείς δεν είμαστε εκτός ΝΑΤΟ, είμαστε στο ΝΑΤΟ, αλλά το ΝΑΤΟ αυτή τη στιγμή έχει τη Χούντα, τη χαϊδεύει κτλ. Και τι κάνετε τότε, τι κάνει ο Νίκος Παπάς, τι εντολές δίνει? Πρώτα απ' όλα το πλήρωμα έχει ειδοποιηθεί ότι μάζεψε το πλήρωμα σε ένα σημείο του πλοίου και ανέφερε τα πλήρω στα γεγονότα και λέει εγώ πάω να ζητήσω πολιτικό άσυλο γιατί δεν μπορώ αυτή την κατάσταση. Πόσα άτομα πλήρωμα, πόσοι ήσασταν? 278 ήμασταν, διότι είχαμε άλλα 2 άτομα εκτός συνθέσεως. 278 μέσα στο βέλος? Σωστά. Το πλήρωμα συνήθως στην Ελλάδα ήταν 276, οι Αμερικανοί είχαν 310. Έφερε κανείς αντίρρηση? Φυσικά. Τους οποίους τους απομονώσαμε. Οι ίδιοι προς τιμή τους είπαν εμείς δεν συμφωνούμε, δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτε, είναι δική σας άποψη και δική σας θέση κύριε κυβέρνητα κτλ. Πόσοι ήσασταν δηλαδή οι οποίοι συμφωνούσατε με τον κυβερνήτη? Λοιπόν, η απάντηση είναι η εξής. Όταν με έδωσε εντολή να μαζέψω τα ονόματα τα οποία επιθυμούσαν να έρθουν μαζί μας να βγουν έξω στην Ιταλία, είχα 116 άτομα. 116 άτομα. Τα οποία όταν με έδωσε εντολή ότι δεν θα μπορέσουμε να πάμε όλοι διότι θα πεινάσουμε, θα είναι πολύ δύσκολα και να μην χαρακτηριστούν οι στρατεύσιμοι ως λιποτάκτες από την υπηρεσία, έδωσε εντολή ο ουδής στρατεύσιμος να μας ακολουθήσει. Ο ναύτης που μας ακολούθησε δεν ήταν ναύτης, ήταν πρότακτος, δηλαδή ένας νεαρός ο οποίος είχε προαποφασίσει, ο θεσμός υπήρχε τότε στο ναυτικό, να υπηρετήσει νωρίτερα στο ναυτικό για 4,5-5 χρόνια, να αποκτήσει μια ειδικότητα και αν ήθελε να παραμείνει στο ναυτικό όπως τους σημερινούς ΕΠΟΠ, ότι υπήρχε αυτή η δική μας δυνατότητα, ή φεύγοντας να πάρει ένα δίπλωμα της ειδικότητας που είχε αποκτήσει. Ηλεκτρολόγος, μηχανικός, διάφορα πράγματα. Τηλεγραφητής κτλ. Αυτός λοιπόν μας ακολούθησε. Δεν ήταν στρατεύσιμος. Ναι. Ήτανε μόνιμος αξιωματικός. Μόνιμος υπαξιωματικός. Γινόταν μόνιμος υπαξιωματικός σε λίγες μέρες. Άρα οι στρατεύσιμοι δεν ακολούθησαν κατόπιν? Ουδής. Θέλω να μου έδωσε εντολή να μην ακολουθήσει κανένα στρατεύσιμος. Και αυτούς όλους τους στρατεύσιμους, τον κατάλογο που είχα, τον έκοψα κομματάκια μικρά, τον έριξα πίσω στα απόνερα από τις προπέλες να χαθούν και εγώ προσπαθούσα να αυτοϋποβληθώ ότι δεν θυμάμαι τίποτε, ούτως ώστε η πιθανότητα να το πετύχουμε ήταν ένα 20-30% το πολύ, έτσι. Όταν θα μας συλλάβουν και θα μας βασανίζουν να μην θυμάμαι ονόματα. Κάτι που δεν συνέβη, τέλος πάντων. Ακούμε να μας αφηγείται ο κύριος Καλίνος Παναγιώτης Καλίνος, το τι έγινε το 1973 με το αντιτροπηλικό βέλος. Τότε ο κύριος Καλίνος ήταν αρχικελευστής του αντιτορπιλικού βέλους. Ήταν 23 Μαΐου του 1973, όταν με κυβερνήτη τον αντιπλοίαρχο Νίκο Παπά
αποχώρησε τις διασυμμαχικές ασκήσεως που συμμετείχε λόγω συλλήψεων αξιωματικών μετά την προδοσία του σχεδιαζόμενου αντιδιδακτορικού κινήματος του ναυτικού. Το πλοίο κατέλευσε στο Φιουμιτσίνο της Ιταλίας, όπου ο κυβερνήτης, 6 αξιωματικοί και 25 υπαξιωματικοί ζήτησαν πολιτικό άσυλο και παρέμειναν εκεί ως πολιτικοί εξόριστοι. Να ακούσουμε τη συνέχεια της ιστορίας. Όταν μας ενημέρωσε ότι κατευθυνόμαστε στο Φιουμιτσίνο, που είναι ένα θέατρο της Ρώμης, όπου και εκεί βρίσκεται το αεροδρόμιο της Ρώμης, Φιουμιτσίνο λέγεται, όπου έχει ένα μικρό λιμανάκι για θαλαμιγά, σκάφη κτλ. Με μικρό βάθος στο λιμάνι. Εμείς θέλαμε, και μας είπε πάμε στο Φιουμιτσίνο, του λέω καπετάνια, γιατί δεν πάμε κατευθείαν στην Σουηδία ή στην Ολλανδία, οι οποίοι θα μας δεχτούν άμεσα, διότι οι Ιταλοί δεν θέλουν να μας δεχτούν. Μου λέει, βλέπεις εδώ τι γίνεται. Μέχρι να πάμε ρεδάκι, μου λέει, θα κάνουν ρεσάλτο οι Αμερικανοί, θα μας δέσουν χειροπόδαρα και θα μας γυρίσουν να μας εκτελέσουν στην Ελλάδα η Χούντα. Και έτσι μπήκαμε στα χωρικά ύδατα. Στα χωρικά ύδατα της Ιταλίας πλέον οι Αμερικανοί δεν είχαν καμία δικαιοδοσία. Και όταν λέμε χωρικά ύδατα πρέπει να είσαι πάνω από γύρω στα 5 μίλια, 6 μίλια από την ακτή. Εμείς ήμασταν στα 4,5 μίλια. Δεν μπήκαμε δηλαδή στο Φιουμιτσίνο. Ήμασταν αρόδο, έτσι είναι η ορολογία, αρόδο, όμικρον, και ειδοποιήσαμε με περίτεχνο τρόπο, θα έλεγα γκαξτερικό, μέσω των 2 σημεοφόρων Γκορτζή και Στράτου, τα μέσα μαζικής ενημέρωσης, γιατί κανείς άλλος ήθελε να ενημερώσει τι συμβαίνει. Και η κυβέρνηση της Ιταλίας πίεζε να αποσιωπηθεί το πράγμα. Και επειδή υπήρχε μια σύμβαση, η οποία ισχύει ακόμη, μεταξύ Ιταλίας και Ελλάδας, ότι αν κάποιος στρατιωτικός ζητήσει πολιτικό άσυλο στη χώρα, της μιας ή της άλλης, του πρέπει να τον εκδώσει. Όπως έχουμε και με την Τουρκία. Μόνο όταν κινδυνεύει άμεσα η ζωή του, τότε δεν μπορεί να τον εκδώσει. Και έτσι γι' αυτό και φύγησαν και οι Τούρκοι, αν θυμάστε, με τα ελικόπτερα και εδώ και τα λοιπά. Και δεν εκδόθηκαν. Και μετά από πολλές προσπάθειες και όλα αυτά, και παρά το ότι ήρθαν από την ελληνική πρεσβεία άνθρωποι να μας πιέσουν να γυρίσουμε πίσω, τι κάνετε αυτό, τι είναι αυτά τα πράγματα κτλ., κατορθώσαμε χάρη στον πρόεδρο της Σοσιαλιστικής Παρατάξεως της Ιταλίας, του Σάντρο Περτίνι, να ανεχθεί η κυβέρνηση να μας δώσει πολιτικό άσυλο, αρχικά πιέζοντάς μας να μας βάλει σε στρατόπεδο πολιτικών προσφύγων, κάτι που το πετύχαμε να μην συμβεί, αλλά δεν μας έδωσε άδεια εργασίας, δεν μας επέτρεψε άδεια εργασίας στην Ιταλία. Πόσα άτομα ήσασταν? 31. Όλοι μαζί σύνολο? Θα σας πω τα 31 σύνολο, αλλά βρισκόμενο ένα ναρκαλευτικό σε μια ανατοϊκή άσκηση στη Νότια Ιταλία, ένας συνάδελφος και πολύ δημοκρατικός άνθρωπος, ο Κώστας ο Κωστάκης, είδε στις ειδήσεις τι συνέβη, οπότε δεν βγήκε για έξοδο, να πάει έξω μια βόλτα και ήρθε και μας παρουσιάστηκε, γεια σας, και έτσι γίναμε 32. Και αυτός στα Θεσσαλονικιός, ο Κώστας ο Κωστάκης. Πόσο καιρό μείνατε στην Ιταλία? Εγώ δεν έμεινα πολύ καιρό, διότι όλοι προσπαθούσαμε και μας έλεγαν και όλα τα χρήματα μας τελειώνανε, δεν μας βοήθησε κανένας πολιτικός. Ο τέος βασιλιάς είχε γυρίσει την πλάτη, όταν πήγαμε 2 φορές να το συναντήσει ο Νίκος ο Παπάς και φύλαγα εγώ απ' έξω. Την πρώτη φορά πηδήξαμε τη Μάντρα στην περιοχή Βία Βένατο, που ήταν μια πλούσια μια περιοχή, μια έπαυλη. Είπε ότι εγώ δεν μπορώ να συμμετάσχω, δεν έχω καμία στήριξη κτλ. Κωνσταντίνος, δεν βοήθησε καθόλου. Στην πραγματικότητα ο αείμνησος ο Πλητάς, ο δήμαρχος Αθηναίων, που ήταν αυτοεξόριστος
στην Ευρώπη. Αυτό μας βοήθησε με τα μέσα που είχε τέλος πάντων να επιβιώσουμε ένα μικρό διάστημα και όλοι φύγαμε να πάμε για δουλειές. Εγώ όμως με τη γυναίκα μου, γιατί στο διάστημα αυτό εκείνη ήρθε κρυφά αφού δεν ξέραμε ότι είμαι παντρεμένος, και μαζί με κάποιους άλλους συναδέλφους πήγαμε να κάνουμε επέκταση του πολιτικού ασύλου στη Σουηδία, όπως και συνέβη, και πήραμε άδεια παραμονής εκεί πολύ αργότερα, δίνοντάς μας στο διάστημα αυτό τα απαραίτητα προς το ζήν. Δύσκολα βέβαια. Τώρα θέλω να γυρίσουμε λίγο ξανά πίσω. Είσαστε μέσα στο Βέλος, δεν έχετε φύγει ακόμα. Σωστά. Αν θυμάστε τα λόγια του παπά, του κυβερνήτη. Πρώτα απ' όλα προς τιμήν του δεν προσπάθησε να πάρει κανέναν μαζί του. Εξ αρχής είπε ότι εγώ θα φύγω. Και όταν πήγα και τον βρήκα στο γραφείο του μέσα, του λέω: καπετάνια, θυμάσαι, τα είχαμε πει και παλιά, εγώ θα έρθω μαζί σου γιατί σε είπα και τότε, πολύ παλιότερα, αν αποφασίσεις να πας στο διάβολο θα έρθω μαζί σου. Και ξεκινήσαμε να πάμε οι δυο μας. Μετά προσθέθηκαν κι άλλοι συνάδελφοι. Δεν προσπάθησε να φέρει κανέναν μαζί του. Ήταν προς τιμή του. Δεν ήθελε δηλαδή να βάλει ασπίδα άλλους για τις ενέργειες του. Τα λόγια του ποια ήταν, τα θυμάστε? Βεβαίως. Αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα συνάδελφοι βασανίζονται στο ΕΑΤΕΣΑ διότι δεν ανέχονται τη Χούντα. Κάτι που είναι αρχή του ναυτικού να μην ανέχεται καμία Χούντα. Και εγώ θα σηκωθώ, θα φύγω, θα πάρω πολιτικό άσυλο στην Ιταλία. Εμείς όλοι φωνάξαμε, ζήτω και τα λοιπά, μαζί σου καπετάνια και όλα αυτά. Εννοείται ότι δάκρυσε, παρά το ότι ήταν ένας άνθρωπος απόλυτα ρεαλιστής, δεν έπαβε να ήταν όμως και ένα συναισθηματικό πλάσμα αξιόλογο. Γεννημένος ηγέτης. Πόσο χρονών ήταν? 13 χρόνια μεγαλύτερος μου, τότε ήταν 43 ετών. Ήταν από την Κιμιεβίας. Καταγωγή του είναι από την Χίο. Ο προπάπους του δηλαδή πήγε από τη Χίο στην Κίμη. Και εδώ ο Μίκης Θοδωράκης, συναυλία μετά την πτώση της Χούντας. Ακούμε τα γεγονότα έτσι όπως τα έζησε και τα περιγράφει στο ράδιο Θεσσαλονίκη. Τα γεγονότα του 1973 με το αντιτορπιλικό Βέλος και την ανδαρσία απέναντι στην δικτακτορία, απέναντι στη Χούντα, έτσι όπως μας τα περιγράφει ο αρχικελευσής τότε Παναγιώτης Καλίνος. Μας μιλάει για το πώς έζησαν εκείνες τις μέρες στην Ιταλία χωρίς λεφτά, που φιλοξενήθηκαν, πώς ζήσανε, και ερχόμαστε στα γεγονότα της Κύπρου. Επειδή επικοινωνούμε συχνά πυκνά με τον Νίκο τον Παπά και διαλογραφίας και διατηλεφώνου από τη Σουηδία στην Αγγλία, με ειδοποιεί ότι ο Μακάριος προτίθεται να διώξει τους Ελλαδίτες του ναυτικού και να πάμε εκεί. Να πάμε εκεί, να μείνουμε, να επανδρώσουμε ό,τι μπορούμε από το ναυτικό της Κύπρου. Και φυσικά συμφωνούμε όλοι και ετοιμαζόμαστε. Στο διάστημα που ετοιμαζόμαστε γίνεται και η ανατροπή του Μακαρίου, ο οποίος ο αθλιότατος Μακάριος το ήξερε και τα άφησε να εξελιχθεί έτσι, και αυτό ήταν εις βάρος της Ελλάδος, διότι αν το έκανε νωρίτερα δεν θα γινόταν η απόβαση σε παρένθεση αγγείλες και τα λοιπά δικαιολογημένη των Τούρκων. Δεν ήταν καθόλου δικαιολογημένη, αλλά λέω τώρα. Οπότε έγινε η ανατροπή του. Και στο διάστημα αυτό λοιπόν εμείς ήμασταν έτοιμοι να πάμε στην Κρήτη, στην Κύπρο. Γίνεται σε λίγο η απόβαση, η αποβίβαση θα την έλεγα, διότι κανένας ουσιαστικά παρελαχίστων εξαιρέσεων αντέδρασε. Ήταν το ελληνικό ναυτικό της Κύπρου. Είχε δύο ελεηνά χουντικά άτομα,
τα οποία σαμποτάραν τη δυνατότητα να αντιδράσει το ναυτικό, βυθίζοντας κάποια πλοία με τις τορπιλακά τους που είχε. Και εμείς, αφού γίνεται αυτό, στέλνουμε ένα σήμα στην Ελλάδα και λέμε εμείς ερχόμαστε στην Ελλάδα να πολεμήσουμε κατά της Τουρκίας, αρκεί να μας δεχτείτε. Και πράγματι μας λένε, εμείς είμαστε αποφασισμένοι να πάμε και αν μας πιάσουν να πάμε φυλακή, πάμε, αλλά κινδυνεύει η Ελλάδα μας, ερχόμαστε να πολεμήσουμε. Τα μασούσαν λίγο, τέλος πάντων μέχρι να ξεκινήσουμε εμείς ήρθε ο Καραμαλής και τα χαράματα ήρθαμε κι εμείς. Μετά, προς αναγνώριση αυτών των πράξεων μας, το ναυτικό δεν μας επανέφερε, έτσι αναγνώρισε παρένθεση η λέξη. Δεν μας επανέφερε και άργησε αρκετά, αφού έπεσε η Χούντα, είχε πέσει η Χούντα. Εμείς επανήλθαμε στο ναυτικό το Σεπτέμβριο με το βαθμό που είχαμε, χωρίς να πάρουμε τον επόμενο που δικαιούμασταν. 60 χρόνια αφού παροπλίστηκε το Βέλος, πότε ξαναμπήκατε στο Βέλος? Όταν είχε με ενέργειες του Νίκου του Παπά γίνει πλέον μουσείο αντιδικτατορικού αγώνα και είχαν βάλει 2 συνάδελφοι αρκετά χρήματα για να το συντηρήσουν. Ο πρώτος που έβαλε τα χρήματα ήταν ο Κωστής Ματαράγκας. Έγινε μια σημαντική συντήρηση για να μπορέσει να είναι ευπαρουσίαστο το πλοίο. Μετά από ένα παροπλισμό το πλοίο, καταλαβαίνετε, αρχίζει και έχει όψη εγκαταλειμμένου κατασκευάσματος. Και πολύ αργότερα, βάζοντας περισσότερα ακόμη χρήματα, ο Προκοπάκης ο Ηρακλής, ο οποίος θα έλυνε σήμερα εδώ το βράδυ, έκανε μια γενναιότερη αναπαλαίωση του πλοίου. Στο διάστημα λοιπόν που έγινε μουσείο και όταν μας καλούσαν, γιατί μας καλούσαν κάθε χρόνο, όπως και τώρα μας καλούν, εκτός τα τελευταία χρόνια από την παρούσα κυβέρνηση, για να είμαστε στην όλη διαδικασία της εορτής, πηγαίναμε με δικά μας έξοδα, εμείς από Θεσσαλονίκη, οι άλλοι ήταν εύκολα από την Αθήνα και επισκεπτόμασταν το πλοίο. Όταν δεν ήρθε εδώ, εννοείται ότι ήμουν εκεί και το περίμενα και εννοείται ότι δεν επιτρέπεται να δακρύσουμε. Εγώ συγκινήθηκα πάρα πολύ, δεν δάκρυσα βέβαια. Με σφίξε το στομάχι όπως είχε σφιχθεί όταν πέθανε ο πατέρας μου και ήρθε το καράβι και εννοείται, όπως πάντα, όταν το επισκέπτομαι, το πιάνω, το αγκαλιάζω, το φιλώ. Το πρώτο που πήγα και αγκάλιασα το ίδιο το σκάφος. Μετά πήγα στα 2 σημεία που κατά καιρούς έμενα, κατοικοέδρευα. Πήγα στο γραφείο μου που είχα το γραφείο μηχανής. Πήγα στην αποθήκη ανταλλακτικών που ήμουν υπεύθυνος και για τα ανταλλακτικά. Και μετά κατέβηκα στα Λεβιτοστάσια όπου έκανα τις εξαωρίες. Εξαωρία είναι 12 ώρες το 24ωρο, έτσι. Συν τις ασκήσεις, δηλαδή κανένα 5ωρο την ημέρα κοιμόσουνα όταν ήσουν σε άσκηση. Θέλω να ευχαριστήσω πολύ τον κύριο Παναγιώτη Καλίνο για όλη αυτή την κουβέντα, συζήτηση και το ξεδίπλωμα της ιστορίας. Από τη δική του πλευρά, έτσι όπως τα έζησε ο ίδιος τότε τα γεγονότα το 1973. Μεγάλη τιμή, μου είπε μετά, προλαβαίνω να παίξω όλα τα ηχητικά, μεγάλη τιμή η σημερινή βράβευση από το Δήμο Θεσσαλονίκης. Ανοιχτή θα είναι η είσοδος για όλους, 9 η ώρα το βράδυ θα γίνει.